Τον δρόμο της επιστροφής παίρνουν τοιχογραφίες που αφαιρέθηκαν από κατεχόμενες εκκλησίες και παραδόθηκαν στον οργανισμό Walk of Truth από Καναδό συλλέκτη. Ποια έκκληση απευθύνει η ιδρύτρια του οργανισμού, στο ρεπορτάζ του Γιάννη Ξενοφόντος. Νέες τοιχογραφίες που αφαιρέθηκαν από εκκλησίες κατεχομένων φέρνει στο φως ο μη κερδοσκοπικός οργανισμός Walk of Truth. Η κυπριακή προέλευση 2 εκ των 4 τοιχογραφιών που εντοπίστηκαν πρόσφατα στην κατοχή Καναδού συλλέκτη έχει αποδειχθεί και οι θησαυροί παίρνουν το δρόμο της επιστροφής. Τον προσέγγισα και του εξήγησα τι έγινε στην Κύπρο και πώς αυτές οι τοιχογραφίες είχαν σπαραχθεί από τις εκκλησίες μας και κατέληξαν μέσω λαθρεμπορίου στην κατοχή του. Ο Καναδός συλλέκτης επέδειξε μεγάλη ευαισθησία καθώς παρακολουθεί εδώ και χρόνια τον αγώνα της κυρίας Χατζητοφή για επαναπατρισμό κλεμμένων θησαυρών από εκκλησίες της κατεχόμενης Κύπρου. Ζήτησε ωστόσο αποδεικτικά στοιχεία προκειμένου να παραδώσει τις τοιχογραφίες, όπως και έγινε για 2 από αυτές. Τις 2 από τις 4 τοιχογραφίες τις ταύτισε ο κύριος Θανάσης Παπαγεωργίου, ο βυζαντινολόγος, ο οποίος μου έστειλε τα αποδεικτικά στοιχεία και μπορούσα να τα δώσω στον συλλέκτη. Οι 2 άλλες τοιχογραφίες δεν έχουν ακόμη ταυτοποιηθεί, καθώς υπάρχει έλλειψη αποδεικτικών στοιχείων που να μαρτυρούν την κυπριακή προέλευσή τους. Ήδη έχει ζητηθεί η γνώμη βυζαντινολόγων, οι οποίοι, αν και πιστεύουν ότι οι θησαυροί είναι κυπριακοί, δεν έχουν ικανοποιητικά στοιχεία για να το αποδείξουν. Ως εκ τούτου, η Τασούλα Χατζητοφή καλεί τον κυπριακό λαό ή όποιο γνωρίζει οτιδήποτε σχετικό και μπορεί να τις αναγνωρίσει ή έχει αποδεικτικά στοιχεία για την προέλευσή τους να επικοινωνήσει με το Walk of Truth.